για VODZ DS625X βίντεο νούμερο 15. Μία γρήγορη ενημέρωση όσον αφορά τα χιλιόμετρα. Κοντεύω τα 21 τώρα πια, οπότε αυτή η ενημέρωση αφορά το σέρβις των 20.000 χιλιόμετρων. Όπως πάντα δεν είμαι επαγγελματίας YouTuber, δεν είμαι παρουσιαστής, δεν πληρώνομαι γι' αυτό και όλα αυτά τα σχετικά. Και για όποιον βλέπει για πρώτη φορά αυτά τα βίντεο, είμαι ένας τύπος ιδιοκτήτης αυτής της μοτοσικλέτας, όπου όπως καταλαβαίνουμε μέσα σε ένα χρόνο και ένα μήνα έχω κάνει 15 βίντεο με ενημερώσεις σχετικά για αυτή τη μοτοσικλέτα ή με αφορμή αυτή τη μοτοσικλέτα. Λοιπόν αδέλφια, όπως σας είπα, 20.000 χιλιόμετρα απροβλημάτιστα μέχρι στιγμής, τίποτα σοβαρό. Να κάνω μια σχετική ενημέρωση για όσους τους αφορά το θέμα με το δεξί φλάς, αυτό που σας είχα πει ότι αργούσε να πάρει την εντολή. Σας είχα πει σε προηγούμενα βίντεο ότι είχα ενημερώσει την αντιπροσωπεία, είχα ενημερώσει τον εισαγωγέα, επικοινώνησαν με το εργοστάσιο, εντόπισαν το πρόβλημα, είχαν πει ότι υπάρχει κάποια ηλεκτρομαγνητική παρεμβολή, ζητήσανε από τον προμηθευτή τους, τον προμηθευτή των φλασέρ, να παρέμβει, δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς έκανε και τι δεν έκανε. Στείλανε το καινούριο φλασέρ, να το πω έτσι το εξυγχρονισμένο, να το πω το βελτιωμένο, μου το αντικατέστησαν και όλα πάνε ρολόι. Δουλεύει κανονικά, real time, με το που ανοίξω το διακόπτη, ανάβουν κανονικά τα flash, κλείνουν κανονικά τα flash και το δεξί και το αριστερό, όλα πάνε καλά. Κάναμε ολόκληρο αγώνα γι' αυτό, δηλαδή χρειάστηκε να πιέσω αρκετά, με πολλά email, με πολλές ενημερώσεις. Κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε τα βίντεο μου το γνωρίζετε. Τέλος καλό, όλα καλά. Άργησε, έκανε κάνα εξάμηνο από την πρώτη στιγμή δηλαδή που το αντιλήφθηκα. Αλλά για να είμαι απολύτως δίκαιος, μιλάμε τώρα όχι για κάποιο ανταλλακτικό που υπήρχε και χρειάστηκε να έρθει, για κάποιο το οποίο έπρεπε ο προμηθευτής τους να το βελτιώσει και να στείλει άλλο. Γιατί οτιδήποτε ψιλολόγοι, δεν ξέρω καν αν υπάρχει αυτή η λέξη ψιλολόγοι, τέλος πάντων, χρειάστηκε να έχω για αυτήν τη μοτοσικλέτα εδώ στη Θεσσαλονίκη, παιδιά, για να είμαι απολύτως ειλικρινής, εντός 2 ή 3 ημερών το είχα. Τώρα, όπως σας έχω ξαναπεί, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Σαφέστατα όταν παίρνεις μία μοτοσικλέτα μετά την αλλαγή λαδιών, πώς να το πω, βελτιώνεται το σασμάν, ξέρω εγώ και όλα τα σχετικά. Αλλά νομίζω ότι σας έχω ξαναπεί ότι όσο περνάνε και τα χιλιόμετρα, η μοτοσικλέτα αυτή κατά κάποιο τρόπο ανοίγει κι άλλο. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω αλλιώς. Αυτά, δεν έχω ιδιαίτερα πράγματα να σας πω σήμερα. Αυτά ως επιτοπλίστων, πάμε καλά, κανένα πρόβλημα. Όπως συνηθίζω να λέω, θα πω και κάποια αρνητικά πράγματα, τα οποία έχω διαπιστώσει όσο περνάει ο καιρός, ότι κάθε φορά αυτά τα αρνητικά πράγματα, το τελευταίο πράγμα που έχουν να κάνουν είναι με τον Κινέζο ή με την μοτοσικλέτα. Δεν σας κρύβω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος, γιατί όσο περνάει καιρός, όλο και περισσότερος κόσμος μιλάει, υπάρχουν διάφορα φόρουμ και διάφορα podcast, να το πω έτσι, από ιδιώτες ανθρώπους σαν και εμένα, που δεν επωφελούνται από όλη αυτή τη διαδικασία, είναι ίσως το χόμπι τους, που έχουν αρχίσει και μιλάνε κάποιοι άνθρωποι για κάποια προβλήματα, για κάποια πράγματα με τα μηχανάκια τους, με τις μοτοσικλέτες τους. Αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι 9 στις 10 φορές τα προβλήματα δεν τα έχουν οι μοτοσικλέτες από τα εργοστάσια, έχουν να κάνουν με τα μονταρίσματα που έρχονται από τους εισαγωγείς, τους αντιπροσώπους, είτε δεν υπάρχει καλή ενημέρωση, δεν ξέρω τι. Και ξέρετε, θα σας πω ένα ακραίο και υπερβολικό παράδειγμα για να καταλάβετε τι θέλω να πω. Η όλη φάση είναι λίγο όπως αυτό το πράγμα που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια με τους βιασμούς και το πώς που λέμε μήλα, ας πούμε. Με το που βλέπεις ότι βγαίνει κάποιος και μιλάει και λέει ένα πρόβλημα,
ξαφνικά αρχίζουν και άλλοι και ξεδιπλώνονται, και εγώ και το δικό μου και εκείνο το πρόβλημα, με εκείνο το συνεργείο, με εκείνο τον αντιπρόσωπο, και πάει λέγοντας. Άρα πρέπει να καταλάβουμε και εμείς οι καταναλωτές, οι αγοραστές, οι ιδιοκτήτες των μοτοσυκλετών, ότι όσο πιο ειλικρινείς είμαστε πρωτίστως με τον εαυτό μας, τόσο περισσότερο καλύτερα θα επικοινωνήσουμε τα προβλήματά μας, και από εκεί και πέρα και βοηθάμε τους συνανθρώπους μας και τους άλλους σύντροχους και συντρόχους, παιδιά, ας το κρατήσουμε έτσι. Λοιπόν, βοηθάμε τους φίλους μας να καταλαβαίνουν τι ακριβώς παίζει, αλλά και εκεί πέρα, όσο περνάει ο καιρός και όσο περνάνε τα χρόνια, θα φανεί και ποιος μάγκας εισαγωγέας και ποιο μάγκας αντιπρόσωπος θα είναι πραγματικά μάγκας και θα είναι σωστός και τίμιος και θα κάνει σωστά τη δουλειά του και θα μείνει στο χώρο, μέσα στον ανταγωνιστικό αυτό χώρο, και ποιος μάστορας, αν θέλετε, γιατί πήξαμε από το έλα μωρέ αυτό έτσι δουλεύει, έλα μωρέ έτσι μας είπαν, έλα μωρέ τώρα και εσύ τι ήθελες, και καταλαβαίνετε, είμαι βέβαιος ότι καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Δεν βοηθάνε καθόλου και οι επαγγελματίες YouTubers και Klein Mind δημοσιογράφοι, δηλαδή αν υπάρχουν 100 οι δημοσιογράφοι ειδικού τύπου, εγώ προσωπικά έχω ξεχωρίσει με το ζόρι 2, οι οποίοι είναι πραγματικοί δημοσιογράφοι με έρευνα, με άποψη, με προσωπική άποψη, με ειλικρίνεια κτλ. Όλοι οι άλλοι είναι απλά παρουσιαστές, δεν κάνουν τίποτα περισσότερο από αυτό που μπορεί να κάνει οποιοδήποτε από εσάς που βλέπει ένα βίντεο. Παίρνουν το φύλλο τεχνικών διαγραφών, παίρνουν και ένα φράγκο από τις εισαγωγείς και τις αντιπροσωπείες που φέρνει το εκάστοτε μοντέλο και δεν ξέρω εγώ τι και την εκάστοτε μάρκα. Τα λένε γιατί έχουν αποκτήσει followers και δεν ξέρω εγώ τι, τα τσεπώνουνε και πας εσύ και μετά αντιμετωπίζεις μια διαφορετική κατάσταση. Αυτό συμβαίνει, αυτή είναι η αλήθεια, δεν έχω κάτι προσωπικό με κανέναν, αλλά να ξέρουμε και τι λέμε. Εγώ δεν μπορώ να μιλήσω για άλλες μοτοσυκλέτες, αυτήν έχω. Όταν δοκιμάζω άλλη, όπως είχε γίνει και με το 800 κτλ, σας μετέφερα την άποψή μου, τη γνώμη μου. Βλέπω ότι όσο περνάει ο καιρός, ό,τι έχω πει σε εκείνο το βίντεο, έτσι συμβαίνει και έτσι προκύπτει, δηλαδή ως επιτοπλίστων. Δεν είναι σίγουρα τίποτα διαφορετικό, είτε που αφορούσε τον ψεκασμό του, αν θυμάστε, είτε τη θερμοκρασία που βγάζει από τα δεξιά. Δεν το συζητάμε για το βάρος και τα κιλά, είτε για εκείνη είτε για οποιαδήποτε άλλη μοτοσυκλέτα. Δηλαδή πρέπει να πάρουμε χαμπάρι ότι τρώμε πολύ πρόλογο και πολύ παπά από τις εταιρείες με όλα αυτά που μας πουλάνε. Κάνα δυο εδώ που μου γράφανε στην αρχή και φίλε τα λες ωραία και έτσι και αλλιώς και είσαι δικός μας και κάτι τέτοια, πήρανε πόδι προφανώς όταν δεν τους άρεσαν κάποια πράγματα που έλεγα, και σας το έχω ξαναπεί ότι είναι κάποιοι που αλλού με ξέρουν και με κράζουν, και μόλις βλέπανε τα βίντεο και δεν ξέρανε ότι είμαι εγώ, λέγανε όπα αυτός είναι δικός μας. Για να καταλάβετε γιατί σοβαρά άτομα μιλάμε. Έχουν εξαφανιστεί αυτοί οι άνθρωποι, όταν αποδείχθηκε και βέβαια πόσα κιλά είναι και οι μοτοσυκλέτες τους και όλα, που επιμένανε και χτυπιόντουσαν και σε φόρουμ και σε site και εννοείται με κανένα πραγματικό ονοματεπώνυμο, όλοι γιαλαντζή ψευδόνυμα και όλοι ο ένας διαχειριστής, ο άλλος χρήστης, ο άλλος κολλητός του καλλιτού, ο άλλος εργαζόμενος στην εταιρεία και πάει λέγοντας. Έτσι, αυτά συμβαίνουν όχι μόνο στη Vodge, συμβαίνουν παντού. Κρατάω λίγο ένα pause και συνεχίζω. Λοιπόν, συνεχίζω, πέρασε λίγο ένας περαστικός. Συνεχίζω. Όσον αφορά λίγο τώρα, δεν ξέρω πόσο πιο απλά να σας το ξεκαθαρίσω και να σας το πω. Όχι απλά δεν έχω προσωπικό πρόβλημα με κανέναν. Με πολλούς από αυτούς έχω και πολύ καλές φιλικές σχέσεις. Αυτό βέβαια δεν σταματάει το να έχω την ειλικρινή μου άποψη, την ακεραιότητα του χαρακτήρα μου και να πω τα πράγματα έτσι πως εγώ τα αισθάνομαι, τα βιώνω, τα φιλτράρω και πάει λέγοντας. Γιατί κάνω και ξανά αυτόν τον πρόλογο? Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε λίγο κάποια πράγματα. Ως επιτοπλίστων, και το λέω με καλή πρόθεση, το λέω κυρίως για να καταλαβαίνουμε εμείς οι αγοραστές, παρά για να μειώσω το επάγγελμα κάποιου. Ως επιτοπλίστων, οι περισσότεροι μάστορες εκεί έξω, τα λεγόμενα συνεργεία που λέμε, είτε αφορούν κάποια αντιπροσωπεία είτε όχι, είναι
το 99% είναι αυτό που λέμε εφαρμοστές, είναι μονταδόροι οι άνθρωποι. Μηχανικός, ένας πραγματικός μηχανικός, ένας άνθρωπος που έχει σπουδάσει μηχανολογία και μηχανική και όλα τα σχετικά, κάνει άλλο πράγμα. Δεν είναι ότι απλά ενώνει, σφίγγει βίδες, ανοίγει μοτέρ, κλείνει μοτέρ, αλλάζει τσιμούχες ή δεν ξέρω εγώ τι κτλ. Εκείνο είναι πιο εξελιγμένο πράγμα, παιδιά, έχει να κάνει με σχεδιασμό, Οι άνθρωποι που εμείς εμπιστευόμαστε τις μοτοσυκλέτες μας, αυτό που κάνουν στο 99% των περιπτώσεων των μοτοσυκλετών που δέχονται στα συνεργεία τους κτλ. Είναι εφαρμογές. Εφαρμόζουν τα υλικά, είτε παραγγέλνουν τα ανταλλακτικά, αυτά είναι έτοιμα, δεν τα έχουν σχεδιάσει οι ίδιοι. Δεν είναι πάντα αυτοί οι οποίοι προσφέρουν μια λύση ουσιαστική σε ένα σημαντικό ενδεχομένως πρόβλημα της μοτοσυκλέτας. Για να σου λύσει κάποιος ένα σημαντικό πρόβλημα πρέπει να γνωρίζει, να είναι πολύ καλός γνώστης, να έχει πάρα πολύ εμπειρία πάνω σε διάφορες μοτοσυκλέτες, σε διάφορα μοτέρ, δεν λέω ότι δεν υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι εκεί έξω, υπάρχουν, σπανίζουν. Όσοι υπάρχουν και την έχουν πάρει γραμμή οι ίδιοι ότι είναι τέτοιοι άνθρωποι, έχουν ξεκινήσει δικές τους επιχειρήσεις και δεν παραμένουν υπάλληλοι σε συνεργεία και πάει λέγοντας. Το λέω αυτό γιατί διαβάζω συχνά πυκνά, όχι το ένα μου κάνει έτσι, όχι πήγα εκεί και όχι, δεν μιλάω για αυτή τη μοτοσυκλέτα, μιλάω γενικά και για αυτήν αλλά και γενικά. Και μου είπαν έλα μωρέ έτσι δουλεύει, όχι έτσι είναι αυτά, έλα να δοκιμάσουμε το ένα, έλα να δοκιμάσουμε το άλλο, έλα να δοκιμάσουμε το παράλληλο. Ο καταναλωτής αγριεύεται, ο καταναλωτής χάνει την εμπιστοσύνη του, ο καταναλωτής δεν ξέρει τι του γίνεται, όχι τα ίδια και με τις εγγυήσεις, όχι αυτό δεν μου το περνάνε, όχι αυτό δεν μου το δέχονται. Και όσο περνάνε τα χρόνια μετά, αδέλφια, αν ένα πρόβλημα το οποίο θα μπορούσε να είχε αντιμετωπιστεί και να είχε λυθεί την κατάλληλη στιγμή και με τον κατάλληλο τρόπο, δεν θα είχε ενδεχομένως προχωρήσει με άσχημα αποτελέσματα όπως έχει συμβεί σε μερικούς εκεί έξω. Επαναλαμβάνω ότι αναφέρομαι είτε για κινέζικα μηχανάκια είτε για ιαπωνέζικα και πάει λέγοντας, ευρωπαϊκά και πάει λέγοντας. Μιλάω για μια φιλοσοφία, μιλάω για μια νοοτροπία του πώς είμαστε εδώ εμείς άρπα κόλλα. Δεν μπορώ να σας πω ότι επιχειρηματικά δεν βρίσκω κάποια λογική, κάποια αλληλουχία. Προφανώς και βρίσκω, με την έννοια το ότι όσο λιγότερα μηχανάκια κρατάνε οι άνθρωποι στις ράμπες τους και στα μηχανάκια τους, τόσο περισσότερα θα βάλουν πάνω να φτιάξουν, τόσο περισσότερο κέρδος θα έχουν κτλ. Αντίστοιχα, οι υπάλληλοι των συνεργείων είναι αυτό που σας λέω, υπάλληλοι. Τη μία μέρα σου το πιάνει το μηχανάκι ο ένας ο υπάλληλος, στο επόμενο σέρβις ο άλλος, στο επόμενο παράλληλος. Κάνουν τόσα, προσπαθούν οι άνθρωποι να προλάβουν όσα μπορούν να προλάβουν μέσα στις ώρες και στις μέρες εργασίας τους. Υποψιάζομαι, επειδή στην Ελλάδα ζούμε, ότι δεν θα πληρώνονται και αντίστοιχα ίσως όσο χρειάζεται να πληρώνονται οι άνθρωποι και πάει λέγοντας. Οπότε καταλαβαίνετε που το πάω το πράγμα και γιατί σας λέω ότι δεν είναι προσωπικό το ζήτημα. Πόσα προβλήματα καθαρά μόνο από το μοντάρισμα. Και σας λέω όχι μόνο από το μοντάρισμα μετά από κάποιο σέρβις, εγώ σας λέω και με την παραλαβή. Δηλαδή ο άλλος δεν έχει διαβάσει ποτέ τι ροπές πρέπει να χρησιμοποιήσει για να σφίξει το οτιδήποτε. Ακόμα και το ίδιο το τιμόνι, ακόμα και τους ίδιους τους καθρέφτες, ακόμα και τα ίδια τα χειριστήρια. Δεν έχει ασχοληθεί ποτέ κανένας. Δηλαδή δεν ξέρω αν ο ίδιος ο Κινέζος πρέπει να βάλει χέρι στους αντίστοιχους εισαγωγείς που αποφασίζουν να φέρουν μηχανάκια στη χώρα μας, είτε ακόμα και για το στόκ που μπορεί να έχουν, γι' αυτό μιλάω γενικότερα, παρότι στη Βότζ δεν είχα θέμα, μέχρι στιγμής τουλάχιστον, είτε οι ίδιοι εισαγωγείς με τους αντιπροσώπους που, γιατί αυτό θα πει αντιπρόσωπος, εκπροσωπείς τον μεγάλο, είτε αντίστοιχα αυτοί να βάλουν χέρι στα συνεργεία τους και όλα αυτά εδώ και να μην επικεντρώνονται μόνο στο πόσα κομμάτια και τους στόχους που έχουν να πουλήσουν, αλλά και στο after sales. Έτσι θα είναι όλοι ευχαριστημένοι. Έτσι γίνονται τα σωστά ονόματα, μάγκες. Οι πωλήσεις σε μένα, ξαναλέω, δεν μου λένε τίποτα. Άμα θυμάστε και πριν πολλά χρόνια, όχι τόσο πολλά, αλλά είχαν σκάσει κάτι σκούτερ κινέζικα, μια χαρά τα έχει αγοράσει όλος ο κόσμος. Όταν αρχίσαν να σπάνε όλα αυτά, δεν υπήρχε αντιπρόσωπος, δεν υπήρχε κανένας. Τι να μου πει εμένα η πώληση? Εγώ τον σοβαρό τον κρίνω μετά, στο service, στο aftermarket, και δεν αναφέρομαι
αν είναι φιλικός, αν είναι χαμογελαστός. Μετράει και αυτό πολλές φορές, δεν συζητάμε, ευγενικοί να είμαστε πάντα και τυπικοί, αλλά εγώ μιλάω για το πόσο συνεπής και σοβαρός είναι στην εργασία του και στη δουλειά του. Γιατί, ξαναλέω, πολλοί από αυτούς έχουν δικούς τους ανθρώπους μέσα στα φόρουμ, μέσα στις σελίδες, μέσα στα YouTube, μέσα στα Facebook, στα Instagram κτλ. Οι ίδιοι και οι ίδιοι γράφουν συνέχεια από κάτω, γράφουν για όλους, γράφουν για όλα, το παίζουν παντογνώστες και πολύ αμφιβάλλω, ξαναλέω, αν δεν επωφελούνται από την όλη ιστορία και κάπως αλλιώς. Τέλος πάντων, μη σας ζαλίζω με αυτά. Τα λέω έτσι για να έχετε μια γενική ιδέα. Να ξέρετε ότι ένας σωστός μάστορας, να το πω, υπάλληλος σε συνεργείο, πες το όπως θέλεις, δεν φοβάται να σου πει ότι είναι εφαρμοστής, ότι είναι μονταδόρος, γιατί ξέρει τι του γίνεται. Όποιος σου λέει ξέρω εγώ και ξέρω εγώ, αυτούς να φοβάστε. Αυτό ισχύει σε πολλά πράγματα βέβαια στην ζωή. Το λέω αυτό γιατί όχι προκύπτουν, όχι δεν γρασάρουν άξονες, δηλαδή όταν έρχονται από το εργοστάσιο, όχι δεν γρασάρουν μοχλικά, όχι γιατί δεν σου βάζουν ροπές στις βίδες, όχι γιατί στον άλλον δεν βάζουν Loctite, όχι γιατί δεν βάζουν τον έναν, όχι δεν βάζουν τον άλλον, και κάθεστε εσείς, παίρνετε καινούργια μηχανάκια, εσείς και εμείς και εγώ δηλαδή, και όχι το ένα μου ξεβιδώθηκε, το άλλο τρίζει, το άλλο μου γκρίζει και ψάχνεις μετά να βρεις τι σου φταίει. Αυτά εν ολίγης. Το κλείνω το θέμα εδώ, νομίζω το πιάσατε το μήνυμα. Τα λέω αυτά γιατί όσο περισσότερο ειλικρινείς είμαστε με τον εαυτό μας και όσο περισσότερο μιλάμε στον δίπλα, στον παραδίπλα κτλ. Και δεν τρώμε πρόλογο, τόσο περισσότερο πιέζουμε και φροντίζουμε αυτοί οι άνθρωποι να αρχίσουν να γίνονται καλύτεροι, να κάνουν πιο σωστά τη δουλειά τους, να είμαστε εμείς πιο ευχαριστημένοι, να καταναλώνουμε περισσότερο, να βγαίνουν και αυτοί κερδισμένοι, να είμαστε όλοι ικανοποιημένοι και να μην την πατάμε συνέχεια εμείς οι καταναλωτές, ξαναλέω. Οπότε γι' αυτό χαίρομαι που βγήκανε κάνα δυο παλικάρια και μιλήσανε σε κάποια άλλα κανάλια και τα είπανε τα πράγματα με το Νι και με το Σίγμα και όπως έχουνε, και να αρχίσουμε να ξυπνάμε και να καταλαβαίνουμε ότι πολλές φορές δεν μας φταίει αν η μοτοσυκλέτα μας είναι γερμανική, ινδική, κινέζικη, ευρωπαϊκή και πάει λέγοντας. Πολλές φορές μας φταίει ο μάστορας της γειτονιάς ή ο αντιπρόσωπος που δεν έχει εκπαιδευτεί κατάλληλα να κάνει τη δουλειά του. Εγώ για παράδειγμα υποψιάζομαι, τώρα χωρίς να είμαι και βέβαιος, έτσι δεν μπορώ να ξέρω, ειδικά εδώ πάνω που είμαι εγώ, ότι ίσως στο συγκεκριμένο μοντέλο να είμαι και αυτός που έχει, ας πούμε, τα περισσότερα χιλιόμετρα σε ένα χρόνο. Τώρα δηλαδή κοντεύω, σας λέω, 21.000 χιλιόμετρα. Το έχω από τον περσινό Ιούνιο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είμαι ακόμα πιο προσεκτικός όποτε πάω, διαβάζω και εγώ από μόνος μου. Δεν θέλω βέβαια, εννοείται, δεν είμαι γνώστης, δεν είμαι εγώ μηχανικός, δεν είμαι κτλ. Απλά τα κοιτάω και τα ξανακοιτάω όλα 2 και 3 φορές πριν δώσω τη μοτοσυκλέτα μου για σέρβις ή πριν την παραλάβω από το σέρβις, ώστε να ξέρω τι έχει γίνει, τι δεν έχει γίνει, αν έχει γίνει σωστά, αν κάτι μου ακούγεται, αν κάτι μου φαίνεται παράξενο κτλ. Να ξέρω επακριβώς τι μου γίνεται και να είμαι ολόσωστος, οπότε να ξέρω ότι αντικατοπτρίζεται η απόλυτη αλήθεια αυτό που γράφει το βιβλίο με αυτό το οποίο συμβαίνει στο δικό μου το εργαλείο. Λοιπόν, εννοείται ότι αν προκύψει κάτι άλλο ενδιάμεσα μέσα στο καλοκαίρι θα κάνω βίντεο. Κατά πάσα πιθανότητα δεν θα χρειαστεί και ελπίζω, αν με ρωτάτε, ότι δεν θα χρειαστεί. Καλώς εγώ των πραγμάτων, ο επόμενος στόχος είναι να κάνουμε βίντεο τώρα το Σεπτέμβριο, όταν θα χρειαστεί να αλλάξω λάστιχα που σας είχα πει, να κάνουμε και εκεί ένα feedback και μια ενημέρωση. Οπότε ελπίζω μέχρι τότε όλα να έχουν πάει καλά, να μην υπάρχει κανένα απολύτως ούτε το παραμικρό πρόβλημα ή ψεγάδι ή οτιδήποτε άλλο ώστε να χρειαστεί οποιαδήποτε ενημέρωση. Αυτά, εύχομαι καλό καλοκαίρι σε όλους όσους παρακολουθούν τα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας το έχω ξαναπεί, ξέρω ότι δεν είμαστε πολλοί, αλλά είμαστε αυτοί που πρέπει. Λοιπόν, αυτά. Καλό μεσημέρι από την Σαλούγκα. Είμαστε πάνω στο Σέιχσου. Ο θερμαϊκός εκεί στο βάθος.
και η Καμίλα στο τελευταίο πλάνο. Γεια χαρά αδέλφια, να είστε καλά.